Καλησπέρα πάλι, είμαι ο Γιώργος. Να αναφερθώ πάλι σε ένα προβληματάκι που είδα ότι δημιουργήθηκε σχετικά με τις συναλλαγές. Πήγα σήμερα στην τράπεζα και πήρα μια κίνηση λογαριασμού για να δω τι έχει μέσα και τα σχετικά, όπως κάνει όλος ο κόσμος. Αυτό που είδα ήταν το εξής. Μισό λεπτάκι λίγο. Είδα ότι για κάθε κίνηση που έκανα μου χρέωνε και έξοδα, όπως εδώ. Και είναι τα ίδια έξοδα, που σημαίνει ότι δεν έχει να κάνει με τη διαφορά ισοτιμίας δολαρίου, έχει να κάνει με τις χρεώσεις προφανώς της εκάστοτε τράπεζας. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι για κάθε συναλλαγή εγώ δεν πλήρωνα τα λεφτά που υπολόγιζα, αλλά πλήρωνα κάτι παραπάνω. Δηλαδή, σε αυτήν εδώ τη συναλλαγή πλήρωσα, σε αυτήν εδώ τη συναλλαγή εδώ, πλήρωσα 32 και 94. Ωραία, 32 και 94. Αυτό σημαίνει τι? Σημαίνει ότι 32 και 94 είναι, και 99 έγραψα εδώ, δεν πειράζει, 27,51 λίρες. Το προϊόν αυτό, εγώ υπολόγισα το πληρώσω 25 λίρες. Ας τα σβήσω αυτά από εδώ. 25 λίρες. Το πούλησα 33, είπα θα βγάλω και 3 ευρώ, αρχή ήτανε, ίσα ίσα το feedback μου ενδιέφερε. Έλα όμως που στην πραγματικότητα μου στήχησε 27 λίρες και πραγματικά μου τα κέρδη ήταν 60 λεπτά. Αυτό λοιπόν που στο σημείο που θέλω να καταλήξω είναι ότι καλά είναι στο λογαριασμό μας να μην έχουμε ευρώ και να αγοράζουμε σε πιο ακριβό νόμισμα τουλάχιστον, ή να έχουμε οτιδήποτε χρειάζεται να πληρώσουμε να το έχουμε σε αντίστοιχο νόμισμα. Έστω με μία μετατροπή. Γιατί φαντάζομαι, δεν το ξέρω, θα το ρωτήσω αύριο, φαντάζομαι ότι αν τα χρήματα αυτά τα είχα κάνει ήδη συνάλλαγμα στην τράπεζα, θα είχα λιγότερη χασούρα. Μία φορά, δηλαδή να πήγαινα στην τράπεζα και να έλεγα έχω 300 ευρώ, θέλω να τα κάνω βρετανικές λίρες, κάντε τα μου και έχετε στον λογαριασμό, και να χρησιμοποιώ τις βρετανικές λίρες και όχι τα ευρώ. Δεν ξέρω αν γίνεται και δεν ξέρω πώς γίνεται. Θα σας ενημερώσω γι' αυτό αύριο. Αλλά λίγο προσοχή. Στους νέους, και εγώ νέος είμαι, δεν έχω κάνει πολλές πωλήσεις, 3-4 πωλήσεις έχω κάνει. Αυτά όμως. Να που βγαίνουν τα προβλήματα συνέχεια και καλά είναι να τα μοιραζόμαστε όπως κάνω αυτή τη στιγμή εδώ. Ευχαριστώ.